Ωραία. Θα φάμε, θα πιούμε. Και νηστικοί δεν θα κοιμηθούμε, θα χορέψουμε. Οπότε για να δούμε ευθύς αμέσως, να ξεκινήσουμε τον Δημήτρη, να δούμε πού βρίσκεται ο Τυρός, πόσο μακριά είναι από την Αθήνα, για να έρθουμε τι χρειάζεται να κάνουμε, αν έχει μεταφορικά μέσα μαζικής συγκοινωνίας. Δώσ' μας το γεωγραφικό στίγμα, Δημήτρη. Λοιπόν, ο Τυρός βρίσκεται 70 χιλιόμετρα νοτίως του Ναυπλίου και της Τρίπολης. Απέχει γύρω στα 180 με 190 χιλιόμετρα από την Αθήνα. Και γύρω στα 35 με 40 μίλια περίπου από τις μαρίνες της Αττικής, αν θέλει κάποιος να έρθει με σκάφος. Είναι πολύ διαβασμένος. Καλή πληροφορία. Συμπυκνωμένος ο λόγος. Λακωνικό. Σωστά. Ήξερε που έρχεται, έχει διαβάσει ακριβώς το πώς πότε. Μπορείτε ιδάλλως να έρθετε με το κτέλ Αρκαδίας είτε με το αυτοκίνητο ΟΣΝΗ, απόσταση περίπου 2,5 με 3 ώρες. Ωραία. Σε πολύ καλό δρόμο. Είμαστε ένα από τα 3 κομμάτια του Δήμου Νότιας Κινουρίας. Πρωτεύουσα του Δήμου μας είναι το Λεωνίδιο. Εμείς είμαστε το δεύτερο κομμάτι, η Δημοτική Ενότητα Τυρού, και υπάρχει και η Δημοτική Ενότητα Κοσμά. Ωραία. Ο Κοσμάς είναι πιο όρεινος. Πιο όρεινος, ναι. Το Λεωνίδιο και ο Τυρός έχουν και τη θάλασσα αγκαλιά. Που έχει εξαιρετική θάλασσα. Βέβαια τώρα ο καιρός λίγο μας τα έχει χαλάσει, δεν μπορούμε να κάνουμε μπάνιο. Για πολύ λίγο όμως. Παιδιά, υπομονή ελάχιστα μετά το Μεγάλο Σάββατο, να ξέρει, θα κάνει υπέροχο καιρό. Οπότε υπομονή. Ναι, τώρα. Δευτέρα, λέει, Πάσχα και Τρίτη που γυρνάνε όλοι. Θα είναι ο καιρός καύσωνας. Θα θες να γυρίσεις. Έχουμε κάνει τα κουμάντα μας, τέλος πάντων, και εμείς ως εκπομπή. Τι να κάνουμε. Λοιπόν, έχουμε τσάκονες όμως εδώ. Είστε τσάκονες εσείς. Όταν λέμε τσακονιά, λοιπόν, ποιες περιοχές εννοούμε, ποια χωριά εννοούμε, ποιες κομμοπόλεις. Υπάρχουν 9 χωριά, τα οποία ονομάζονται τα τσακονοχώρια. Ναι. Ξεκινάμε από Σίτενα Καστάνιτσα, που είναι στην ορεινή Νότια Κινουρία, και φτάνουμε μέχρι το Λεωνίδιο. Ναι. Είναι ο Άγιος Ανδρέας, είναι ο Πραστός, μία από τις παλιότερες, πρώτη πρωτεύουσα του ελληνικού κράτους μετά την Επανάσταση. Είναι ο Άγιος Ανδρέας, είναι ο Τυρός, Σαπουνακέικα, τα Μέλανα. Και μετά πάμε Λεωνίδιο, και στην ορεινή περιοχή του Λεωνιδίου, που ήταν η Βασκίνα και η Παλιόχώρα, το μέρος που ζούσαν οι γονείς μας και οι παππούδες μας. Οπότε είμαστε 9 χωριά και. Μιλώντας για ορεινό όγκο, για ελάτε να το δούμε λίγο. Παρεούλα, ελάτε, παιδιά. Μιλώντας για ορεινό όγκο, βεβαίως μιλάμε για τον Πάρνονα. Οπότε έτσι αυτός είναι το βουνό που δεσπόζει στα παρακλάδια του Πάρνονα. Στην περιοχή. Εδώ τώρα είναι το οικισμός. Πόσο κόσμο έχει μόνιμα, Δημήτρη? Ο Τυρός έχει. Εδώ. Κοίτα το ωραίο το πλανάκι που θα έχεις κάτω. Να σε βλέπω. Κάσε ένα χαμόγελο. Πού είναι η γυναίκα σου εκεί, βλέπει? Όχι, δεν είναι η γυναίκα μου. Βλέπει καμεραμάν. Ο Τυρός έχει 1.800 περίπου μόνιμους κατοίκους. Και όλος ο Δήμος μας έχει γύρω στους 9.000 κατοίκους. Να σου πω τώρα, αυτή η παραλία εδώ, πόσα είναι η παραλία του Τυρού. Είναι 2 χιλιόμετρα. 2 χιλιόμετρα. Οργανωμένη. Ναι. Δωρεάν εξαπλώστρες ομπρέλες για το καλοκαίρι. Ναι. Είναι αναλόγως αν έχει καμιά καφετέρια από πάνω και υπάρχουν ξενοδοχεία που εξυπηρετούν με δωρεάν ξαπλώστρες, υπάρχουν καφετέριες. Πολύ καλά. Τέτοια εποχή είναι όλα ανοιχτά. Όλα ανοιχτά, έτσι. Τα περισσότερα. Ωραία. Οπότε είναι ένας καλός προορισμός, έχοντας τη βάση σου στη θάλασσα, να κάνεις και εξορμήσεις στα 9 χωριά που μας είπε νωρίτερα ο Δημήτρης, πάνω στον Πάρνονα. Είναι ιδανικό μέρος για οικογενειακές διακοπές. Ουσιαστικά δηλαδή. Μια οικογένεια που έχει μικρά παιδιά μέχρι και ηλικίες 16-17 που ακολουθούν τους γονείς τους ακόμα, θεωρώ ότι είναι ένα ιδανικό μέρος για να κάνεις διακοπές. Διότι είναι δωμάτια και ξενοδοχεία, ο δρόμος, η θάλασσα, και μπορείς να κάνεις ακριβώς μέσα στο χωριό μπάνιο. Δημήτρη, που είσαι και γυμναστής, τι δραστηριότητες φυσιολατρικές προτείνεις στην περιοχή? Μπορείς να κάνεις τα πάντα. Ήδη είμαστε σε ένα ακόμα εμβριακό στάδιο, αλλά μπορείς να κάνεις πεζοπορίες και στα βουνά μας γύρω, αλλά ουσιαστικά το μεγάλο πλεονέκτημα είναι ότι τα 2 χιλιόμετρα της παραλίας σου δίνουν μια ήπιας μορφής περπατήματος ή τρέξιμο. Και έχεις το κύμα δίπλα. Έχεις δίπλα το κύμα, μπορεί να το κάνεις με ασφάλεια γιατί σε βλέπουν, ποδήλατο βέβαια. Και είναι και φωτισμένο, ακόμα και το βράδυ μπορείς να το κάνεις. Όταν λες είμαστε σε εμβριακή σε κατάσταση, δηλαδή τώρα που κάτι ετοιμάζουμε, σε εμβριακό στάδιο, τι ετοιμάζετε δηλαδή? Ήδη ο Σύλλογος Πεζοπόρων του χωριού μας, περιοχής μας, διοργανώνει κάθε 15 μέρες εξορμήσεις στην ευρύτερη περιοχή της Κινουρίας και της Αρκαδίας, και ήδη σιγά σιγά ο κόσμος αρχίζει, και ο δικός μας ο κόσμος αρχίζει να εκπαιδεύεται στο να συμμετέχει σε αυτές. Και ήδη υπάρχουν και πάρα πολλοί άνθρωποι από γειτονικά χωριά και έρχονται εκεί. Αγγελική, τα μονοπάτια είμαι σίγουρη πάνω ενώνουν τα χωριά ένα προς ένα, και βέβαια θα οδηγούν και σε νεροτριβές, σε νερόμυλους, όλα τα καλούδια που συνθέτουν την παράδοση της Ακονιάς. Για να μην πω τα χωράφια με τις πουλιτζάνες. Δεν θα ξεχάσω αυτά. Εσείς εκεί με τον πολιτισμό που ασχολείστε, έχετε εμπλοκή με τα
πεζοπορικά μονοπάτια, να μπει, ας πούμε, σήμανση, να φτιαχτεί έτσι κάποιο τύπου μουσείο, λαογραφικό ή να αξιοποιήσετε ότι έχετε. Ο σύλλογος με τα μονοπάτια και μετά δεν έχουμε κάποια επαφή. Δηλαδή δεν έχουμε κάνει κάτι σε αυτό το τομέα, ας πούμε. Υπάρχει σύλλογος αντίστοιχος. Μπορείτε να τους καθοδηγήσετε ότι πηγαίνετε στην τάδε ώρα, βγάλετε το μονοπάτι, καθαρίστε το, να βάλουμε και εμείς μια ώρα σήμανση, μια ταμπέλα και να λέμε τι γίνεται. Αυτά συνήθως γίνονται ο Σύλλογος Πεζοπόρων σε συνεργασία με το Δήμο περισσότερο, γιατί αφορά το Δήμο περισσότερο. Παιδιά, αν έρθουμε τώρα αυτές τις ημέρες, Μεγάλη Εβδομάδα, έρθουμε στον Τυρό. Πάμε Μεγάλη Παρασκευή, Μεγάλο Σάββατο, να δούμε λίγο τα έθιμα της περιοχής. Έχετε κάτι ιδιαίτερο εσείς που έχετε από όσο ξέρουμε? Πολλά, πάρα πολλά. Να δώσουμε τον λόγο. Γενικότερα η Νότια Κινουρία εκεί, αλλά να μιλήσουμε για τον Τυρό. Τη Μεγάλη Παρασκευή μπορείτε να δείτε την συνάντηση των επιταφείων στην παραλιακή οδό του Τυρού, την οποία τη συνοδεύουν όλα τα καΐκια, τα ψαροκάικα του Τυρού, είναι κάποια σκάφη των επισκεπτών. Έχετε μπόλικα ψαροκάικα εκεί, έτσι? Είναι ψαροχώρι, είναι αυτοχώριο. Συνεχίζει δηλαδή, κρατάει την... Ανέκαθεν. Οπότε το Μεγάλο Σάββατο, πηγαίνοντας στο Μεγάλο Σάββατο, έχουμε το κάψιμο του Ιούδα μέσα στη θάλασσα, σε μια ειδική σχεδία. Ήταν ένα έθιμο το οποίο το βρήκαμε από τους παππούδες μας, ξέρω εγώ, με διαφορετικό τρόπο βέβαια. Και το αναβιώσαμε. Αγγελική, βάλε μας και εσύ μέσα στο κλίμα των ημερών που και ως γυναίκα και ως μέσα στον πολιτισμό έχεις. Εμείς ανήμερα το Πάσχα, εντάξει, αφού είπε ο Δομίδης, χορεύουν τα δικά μας τα παιδιά το χορευτικό. Θα χορεύσει την Κυριακή το απόγευμα μετά την Αγάπη. Συμμετάσχουμε στις πολιτιστικές. Τον Εσπερινό. Το απόγευμα μιλάμε, γίνεται η Ανάσταση, μετά το απόγευμα η Αγάπη. Αφού φάμε το αρνί μας και θα χορτάσουμε. Λοιπόν, χορεύουμε γίνεται ανάγνωση του Ευαγγελίου στα Τσακώνικα. Και μετά τα παιδιά χορεύουν, ξεκινάνε δηλαδή την εκδήλωση με παραδοσιακούς χορούς, τα οποία όπως βλέπετε είναι ντυμένα. Δεν μας δείχνει ο Πέτρο, δεν βλέπετε λίγο τις στολές εκεί? Νομίζω ότι ήρθε η ώρα σιγά σιγά να δούμε τις στολές, μετά θα περάσουμε και στα προϊόντα. Λοιπόν, και επειδή είμαι και διαβασμένος, θα δείτε καούρε κάνατε, παιδιά, καούρε κάνατε. Καλώς ήρθατε δηλαδή. Καλώς ήρθατε στα Τσακώνικα, είναι η πολύ ιδιαίτερη διάλεκτος της περιοχής που την κρατάνε ακόμα, την κρατάνε αρκετή. Καλώς το κορίτσι μας. Τι κάνεις? Καλά, εσύ? Το όνομά σου? Ονομάζομαι Αγγελική. Γεια σου, Αγγελική μου. Εσύ είσαι από τον Τυρό, καταγωγή, μένεις εκεί? Είμαι από τον Τυρό, ναι, αλλά τώρα είμαι φοιτήτρια, εντάξει. Έτσι. Σπουδάζουσα νεολαία, κυρίες και κύριοι. Τι σπουδάζεις? Δασκάλα. Με το καλό, μπράβο, άντε. Θα μας πεις λίγο τη στολή σου, τι φοράς? Ναι, λοιπόν, από μέσα είναι το τυλάζι. Το τυλάζι? Τυλάζι, ναι. Και είναι και το μεσοφόρι το πουκάμισο που φοράμε. Αυτό απ' έξω το κόκκινο ονομάζεται ζιπούνι. Αυτό είναι το μαντίλι και το ζωνάρι. Είσαι τσουμπελούδα εσύ? Ναι, βεβαίως. Φοράω τη στολή την επίσημη ενδυμασία. Είναι η επίσημη ενδυμασία. Ωραία. Όταν βγαίνατε έξω δηλαδή για βόλτα ή για το γάμο? Για το γάμο. Φοράγανε το τσουμπέ. Έχουμε μία διαφορά με την κοπέλα, γιατί και η στολή της κοπέλας είναι επίσημη. Το ίδιο είναι. Πού το κορίτσι μας, το όνομά σου? Γεια σας, Αγγελική. Γεια σου, Αγγελική μου. Αγγελική, πολύ ωραία. Ήρθα εξαιρετικά εδώ. Για πες μου λοιπόν, ποια είναι η διαφορά? Είναι μόνο το ύφασμα αλλάζει εδώ. Εμένα είναι χρυσό, της Αγγελικής είναι σταυρωτό. Τι σημαίνει αυτό, γιατί γίνεται αυτό? Τίποτα, απλά κάποιες στολές είχαν φτιάξει με το τυλάζι αυτό όπως είναι και κάποιες τότε που το είχαν φτιάξει, το φέρανε οι γυναίκες παλιά που το φτιάχνανε, που το ράβανε, είχαν ράψει πάνω σε τέτοιο ύφασμα το σταυρωτό. Αγγελική, πιο παλιά. Εκεί τα φτιάχνατε τα υφάσματα αυτά, τα φέρνανε από έξω από ταξίδια, όχι εκεί? Αυτά τα υφάσματα, ναι, και ακόμα και σήμερα βρίσκουμε και αγοράζουμε και φτιάχνουμε, γιατί εμείς φτιάχνουμε συνέχεια στολές. Και αυτές ήταν οι επίσημες στολές. Απλά διαφέρει το ύφασμα. Ας πούμε, υπήρχαν το σταυρωτό και το τυλάζι. Του νεαρού δίπλα όμως δεν είναι επίσημη. Όχι. Έτσι, για πες, πού είσαι φίλε μου, καλέ μου φίλε, το όνομά σου? Μιχάλης. Καλώς ήρθες στην εκπομπή. Καλώς σας βρήκα. Αυτή λοιπόν εδώ ποια στολή είναι, είναι η καθημερινή? Είναι η καθημερινή στολή που φόραγαν οι τσάκονες. Μια απλή στολή, με μια πουκαμίσα πιο μακριά από την επίσημη και το ζωνάρι. Και το μαντίλι λίγο πειρατικό, έτσι? Ναι, είχε διαφορετικό χρώμα από την επίσημη στολή. Μάλιστα, πολύ ωραία. Και νομίζω ότι η καθημερινή είναι και στολή της φίλης μας εδώ, το όνομά σου? Σωτηρία, γεια σου. Είναι η καθημερινή ενδυμασία αυτή, όντως? Αυτή τη φοράγανε οι γυναίκες στην καθημερινότητά τους. Μονόχρωμο, λιτό, απλό. Υπάρχουν σε πολλά χρώματα και απλά είχαν την ποδιά τους απ' έξω μόνο. Αυτό. Ωραία, πολύ ωραία. Εδώ τα αγόρια μας. Και εσύ είσαι του πιο καθημερινού ή είσαι πιο επίσημος? Όχι, εγώ είμαι η Μονίκος. Είναι η επίσημη. Είναι η επίσημη. Για να τον δούμε τον επίσημο, παιδιά. Συγγνώμη, έλα μπροστά, Νίκο μου. Έλα, Νίκο μου, μπροστά. Έλα λίγο εδώ. Έλα να σε δω, αγόρι μου. Εδώ, μπροστά στην κάμερα. Εγώ σε βλέπω, εντάξει, εδώ. Για να δούμε. Στέλνεις και χαιρετισμούς στο σπίτι, ξέρεις πώς γίνεται τώρα, έτσι? Ναι. Λοιπόν, εσύ έχεις εδώ ένα σαν πιο μήλο φουλάρι στο κεφάλι, όχι μαύρο σαν τον Παναγιώτη. Μιχάλη.
Λοιπόν, φουστανέλας κανονικός, έτσι. Ναι, είναι η παραδοσιακή φουστανέλα, με το γυλαίκο, την μπουκαμίσα, τα τσαρούχια. Ωραία. Και εδώ εσύ, γιατί μου διαφοροποιήσεις, είσαι ναυτικός μας? Ναι, είσαι ναυτικής οικογένειας, πώς σε λένε εσένα, φίλε μου? Παναγιώτη. Α, εσύ είσαι ο Παναγιώτης. Σας πέτυχα, ένας Παναγιώτης θα βρεθεί κάπου, δεν γίνεται. Κάτσε, εσύ είσαι νησιώτης τώρα. Είσαι αλλιώς. Έχουμε ντύσει το παιδί με τη στολή που πάνε το βράδυ και βάζουν και καίνε τον αφανό όταν λέει ο Χριστός, ο παπάς στην Ανάσταση, ο Χριστός Ανέστη. Μάλιστα. Εσύ και στον αφανό? Είναι απλά θέλω να σας δείξω πώς τα προηγούμενα χρόνια ήταν κάποιοι άλλοι. Φέτος θα πας? Μπορεί να πάω. Πότε μαζεύετε τα ξύλα και για να γίνει το κάψιμο? Έχει ξεκινήσει? Βεβαίως. Δεν μου λες, ρε Δημήτρη, δωμάτια, ξενοδοχεία, τιμές, αυτή την περίοδο κάποιος τώρα βλέπει και λέει ωραία είναι εκεί στον Τυρό. Για πες μας, τι θα βρούμε? Λοιπόν, υπάρχουν πολλά ενοικιαζόμενα δωμάτια, μικρές πανσιόν και ξενοδοχεία. Μην φανταστείτε τα μεγάλα ξενοδοχεία. Είναι πιο οικογενειακές καταστάσεις. Καθόλου δεν μας πειράζει αυτό. Και είναι ότι πρέπει. Νομίζω ότι είναι πιο ωραίο. Αυτό ταιριάζει στην περιοχή. Είναι πιο ωραίο και ταιριάζει στην περιοχή. Υπάρχει μια διαφοροποίηση τιμών. Μπορείτε να βρείτε από 25 ευρώ. Ναι. Αυτά για τώρα, για το Πάσχα? Για το Πάσχα. Ναι. Έως 50 με 70, ας πούμε, το φυσιολογικές τιμές, ό,τι πρέπει νομίζω. Πάμε λίγο στα καλούδια, παιδιά. Βέβαια. Γιατί ξαφνικά εγώ τώρα, κοίταξε, Αγγελική, το μάτι μου. Είδε τις δίπλες και... Φταίω εγώ φταίω, δεν φταίω. Εδώ και εμένα μου μυρίσανε. Είδε τις δίπλες και έτρεξε στο σαλάκι, παιδιά. Εσύ τις έχεις κάνει? Όχι, μην πω ψέματα, ρε παιδιά. Ποιες κυρίες το έχουν κάνει? Μας έχουν φτιάξει κυρίες, η κυρία από το Σύλλογο και τα λοιπά. Μπράβο στις κυρίες. Είναι το γιορτινό γλυκό, βέβαια. Είναι το γιορτινό γλυκό, είναι το επίσημο γλυκό. Παλιά τις δίπλες, εμείς στο χωριό, για να σας πω ότι δεν τις φτιάχνανε έτσι οι γυριστές που έχει γίνει. Παλιά τις φτιάχνανε απλωτές τις δίπλες. Και όταν πήγαινε να σε κεράσουν στο σπίτι, οι γιαγιάδες μας, δεν βάζανε μία δίπλα να σε κεράσουν, βάζανε 5-6 στο πιάτο. Για να φανεί ότι είναι και τρώγανε. Στη Λακωνία μας λέγανε προχτές ότι δίπλα για να φανεί ότι είναι σωστή πρέπει να είστε και τόρθια. Ισχύει και σε εσάς το κάνετε αυτό στην Ερκαδία? Μια γειτονιά δρόμος είστε, δεν? Ναι, όχι. Θα το διαπιστώσουμε κι εμείς. Αλλά μου έχει κάνει εντύπωση άλλο, βρε παιδιά. Αλλά και ο Ριζοντίος μια χαρά τρώει. Έχει ξεφύγει από εδώ. Τώρα πάμε εδώ δίπλα να δείτε, παιδιά, γιατί εδώ μου θα είναι κουραμπιέδες. Κουραμπιέδες. Πασχαλιάτικα έχουμε κουραμπιέδες. Φτιάχνουμε και κουραμπιέδες. Κουραμπιέδες ή αμυγδαλωτά? Κουραμπιέδες και αμυγδαλωτά και κουραμπιέδες. Αυτοί είναι κουραμπιέδες. Μάλιστα. Πώς και έτσι? Κοίτα, να δοκιμάσω. Οι κουραμπιέδες ήταν το γλυκό για όλες τις γιορτές που γινόντουσαν στο χωριό. Οπότε πάντα το κάθε σπίτι τις γιορτινές ημέρες είχε κουραμπιέδες. Και εύκολο γλυκό. Εμείς απλά για κάποιο λόγο το έχουμε συνδέσει με το. Και τώρα έχει γίνει και πολύ light. Γίνεται και light. Και αυτά όλα τα καλούδια εδώ? Αυτά είναι χόρτα από το βουνό. Αυτά παλιά, επειδή δεν μπορούν να πηγαίνουν να μαζεύουν συνέχεια, κάποιες γυναίκες τα μαζεύανε, τα ξεραίνανε πάνω στη βεράντα τους, απλά τα ξεραίνανε και το χειμώνα τα βράζανε. Πολύ ωραία. Οπότε το βρίσκουμε και αυτά. Αυτά είναι ο τραχανάς, ο γλυκός που έχουμε στην περιοχή μας. Αυτό μου κάνει εντύπωση. Να το δείξουμε εδώ όπως είμαστε. Είναι τα μακαρόνια, τα χειροποίητα. Τα λέγανε παλιά γκόγκες. Σκαστά. Ναι, τα οποία τα κάνει ήσαν αρχιβάδες, ερχόντουσαν έτσι με το δάκτυλο. Το ανοίγεις αφύλλο, το ανοίγεις και το γυρίζεις. Τα βούτυρα τα τρώγανε. Δημήτρη, αυτά τα βρίσκουμε στα τοπικά καταστήματα. Μπορεί κάποιος να τα πάρει. Είναι ως εμπόριο κανονικά, έτσι. Ωραία. Λοιπόν, νομίζω ότι. Έχεις και αυτό δίπλα σου. Για δείξε μας αυτό, Δημήτρη. Και το ταγάρι θα ήθελα να δείξουμε. Το ταγάρι. Πάμε πρώτα το ταγάρι και μετά θα μας πει για αυτό εδώ. Αυτό το ταγάρι είναι από το τελευταίο παραδοσιακό εργαστήριο. Τι λες? Στην περιοχή της Τσακωνιάς. Βρίσκεται στον Τυρό. Είναι της κυρίας Ψαρολόγου και μας το έδωσε να σας το κάνουμε δώρο στην εκπομπή. Τι λες, αυτό είναι σε αργαλιό υφασμένο? Σε αργαλιό. Φτιάχνει κιλίμια. Απλώματα, εκεί δεν έχετε και έναν αργαλιό που είναι ο μοναδικός της Τσακώνης? Βεβαίως, τελευταίο. Είναι αυτός εδώ είναι. Αυτός που είχαν έρθει τα παιδιά πέσει. Και αυτό εδώ είναι το κεράκι, το φαναράκι που ρίχνουμε στη θάλασσα λίγο πριν την ώρα της Ανάστασης. Και συμβολίζοντας τις ψυχές των Τσακώνων ναυτικών και ψαράδων. Καούρ εκάνατε τον τερέ Καμπρία. Τι σημαίνει αυτό? Καλώς ήρθατε στο Τυρό, καλή λαμπρή. Καλή λαμπρή. Πολύ ωραία. Λοιπόν, δεν ξέρω, έχει μείνει κάτι άλλο. Βλέπουμε και ελιές και ελιές. Εδώ πέρα είναι το κρασί από την περιοχή, από το Σερνιάρι, που βγάζει πολύ ωραίο κρασί. Είναι η περιοχή που φημίζεται για το κρασί της. Και εδώ πέρα το ελαιόλαδο, βέβαια, το δικό μας, γιατί εμείς έχουμε παραγωγή λαδιού. Δημήτρη μου, κάτι ήθελε και ο Δημήτρης να πει. Θα ήθελα να πω όσον αφορά τα φαναράκια, γιατί πραγματικά το να βλέπεις εκατοντάδες τέτοια φαναράκια να επιπλέον πάνω στη θάλασσα και να ταξιδεύουν το βράδυ μαζί με τον αφανό, το οποίο καίμε μέσα στη θάλασσα και τον Ιούδα. Είναι κάτι το πρωτόγνωρο σαν εικόνα. Κάτι γίνεται με εσάς εκεί. Έχετε και πιο πάνω στο Λεωνίδιο έχει τα αερόστατα. Θα τα δούμε αύριο εμείς. Αύριο έχουμε κανονίσει. Αύριο να δείτε στο πλατό μας. Δεν ξέρω αν θα το ανάψουμε και αν θα φύγουν ψηλά, αλλά θα μάθουμε τα πάντα για αυτό το πολύ ιδιαίτερο έθιμο που επικρατεί στο Λεωνίδιο πάρα πολλά χρόνια. Ρένια, ξέρεις τι λέμε τώρα? Θα φύγουμε εμείς από εδώ. Εμείς θα φύγουμε, θα πάμε πίσω γιατί έχουμε τα παιδιά μας εδώ να μας χορέψουν
Τσακώνικος χορός, κυρίες και κύριοι, με τη λεβεντιά τους, με αγάπη στην παράδοση. Θα πάμε όλοι πιο πίσω. Και εμείς θα σας ευχαριστήσουμε, βέβαια. Το Δημήτρη Κουνιά, την Αγγελική Τράγα και το Δημήτρη Λαλουδάκη. Φιλιά στην Ανάσταση. Και τι λέμε στα τσακώνικα, θαραμάμε τα Ελλάδα. Που σημαίνει, κυρίες και κύριοι, μένουμε στην Ελλάδα. Λοιπόν, πάμε να χορέψουμε τα παιδιά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε. Μπράβο σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Τσακώνικη λεβεντιά. Ωραίο, πολύ ωραίο. Ωραίος χορός. Τι μου έλεγε ο Δημήτρης εκείνη την ώρα. Τι σου έλεγε ο Δημήτρης? Ο χορός ήταν ο κατάλληλος, προσέξτε, για γνωριμίες. Δηλαδή, διάλεγε ο νεαρός ή νεαρή. Ποιος θα είναι δίπλα. Πιάστε ρε παιδιά τα χέρια λίγο εδώ. Κάντε λίγο το σφίξιμο εδώ. Έτσι, το φιόγκο που ήταν. Κάντε ένα κοντινό τώρα εδώ στο πιάσιμο του χεριού να δούμε. Γιατί ήταν το φλερτ. Εκεί ήταν η όλη ένταση. Και στο σφίξιμο, όπως καταλαβαίνεις εκεί. Όπα, εκεί ήταν το φλερτ της εποχής.
Όπως καταλαβαίνεις, γιατί κάθε εποχή έχει τα δικά της. Το σήκωμα του ποδιού σημαίνει κάτι. Αυτό είναι αφορμή, γιατί η αιτία είναι ότι που λέμε τώρα ο χορός που χορεύεται. Γιατί μιλάμε για το γέρονα ή τον πίθιο χορό. Γιατί υπάρχουν δύο εικασίες, υπάρχουν πολλές απόψεις. Δεν έχει τεκμηριωθεί ακόμη κάποια άποψη. Ο ένας, ο γέρονας χορό, απαριστά την έξοδο του Θησέα από το λαβύρινθο. Και ο πίθιος χορός, όπως τον λέμε, εννοεί την πάλη που έκανε ο Απόλλωνας, ο Θεός Απόλλωνας, ο οποίος λατρευόταν στην περιοχή μας με την επικράτηση του Δωδεκάθεου. Και είναι ο πίθρος, η πάλη του Απόλλωνα με το φίδι που κέρδισε. Και εκεί είναι σαν να μην χάνει ο ένας τον άλλο. Δηλαδή ο δεύτερος περνάει το χέρι το δεξί που κάνει από το αριστερό, σφίγγεται σφιχτά, πολύ σφιχτά και είναι κολλητά τα κορμιά. Δεν υπάρχει καμία άνεση μεταξύ τους για αυτό να παριστά. Δεν έχουμε καμία πορεία. Είναι φανταστικοί άνθρωποι από τον Τυρό. Απλά λόγω του τραπεζιού τα παιδιά δεν μπόρεσαν να κάνουν κάποιες φιγούρες που γίνονται. Να είστε καλά, εμείς ευχαριστούμε. Να είστε καλά, καλή ανάσταση και τους περιμένουμε στον Τυρό μας. Πάμε σε ένα χωριουδάκι το οποίο ακούσατε. Αν είσαστε και προσεκτικοί όταν βλέπετε Αριστοφάνη, την γνωστή Λυσιστράτη, θα έχετε ακούσει ίσως να αερίζουν οι δύο αρχαίες πόλεις κράτη για τον Αχινό. Δεν είναι ο Αχινός που όλοι νομίζουμε. Είναι χωριουδάκι Αχινός και υπάρχει και βρίσκεται έξω από τη Λαμία στο νομό Φθιώτιδας. Τότε στο παρελθόν ήλεγχαν το στενό του Μαλιακού. Γι' αυτό έλεγε η Αθήνα και η Σπάρτη δικός μας ο Αχινός, όχι δικός μας ο Αχινός. Ανήκει σε όλη την Ελλάδα πια και χαιρόμαστε πάρα πολύ. Λοιπόν, να επισκεφτούμε τον Αχινό, να μάθουμε περισσότερα και για το κρασί, για τις ποικιλίες που υπάρχουν εκεί. Λοιπόν, πριν από μερικά χρόνια βάλαν καμπερνέ, βάλαν μερλό, παράγουν ένα αρκετά σεβαστό αριθμό φιαλών το οποίο δίνουν στο εμπόριο και μία Γαλλίδα, παρακαλώ, θα μας